πάμε, Νατάσα? Πάμε ένα τέλειο ταξίδι. Πού? Στην ορεινή ναυπακτία. Πιο δυνατά. Τώρα σε λίγο θα περάσουμε το Ρίο Αντίριο. Μαζόμαστε να πάμε. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι, έτσι. Για εδώ θάλασσα πίσω. Χαμός. Ωραία. Αποστόλη, τι κάνεις εδώ? Τι κάνω? Εδώ. Βλέπω τα νερά. Χαζεύεις τα νερά. Ναι. Είναι τέλεια, Για μας πάω, θα σου βγάλω τα μάτια έξω. Αυτό που είπες τώρα, συγγνώμη, θα μπει και στο βιντεάκι. Θα κάνουμε πιπ. Δηλαδή δεν θα πανικάμε. Να σου πω, θέλεις να με πας? Πού τώρα? Ναι. Θα γίνει χαμός μετά, θα φύγουν όλα τα φύγουν. Ναι. Αλήθεια. Το σκέφτεσαι όμως, Θες να φύγουμε? Τραβάω. Λοιπόν, εμείς κάνουμε, θα πάμε λαχάνα με χιόνια, έτσι. Ναι. Την έφαγα καλά. Όχι, όχι, όχι. Μπαμ.
Αποστόλη, τι κάνεις? Απολαμβάνω τη θέα Ναι. με το χιόνι να πέφτει. Εσύ είμαι στη Σουηδία. Τα δωμάτια, τα σπιτάκια, όλα είναι τέλεια. Πολύ ωραία, δεν είναι? Είναι τέλεια. Μου αρέσει πολύ. Θα ήθελα να μένουμε εδώ. Τουλάχιστον να έχει ένα σπίτι. Φεύγουν κι άλλοι τώρα για να προλάβουν μετά εδώ. Νατάσα, τι κάνεις εδώ? Απολαμβάνω τη θέα. Στο μικρό μου σαλόνι. Αλήθεια, είναι πάρα πολύ ωραία. Να δούμε λίγο τι έχει το δωμάτιο.
πας. Εν τω μεταξύ έχει μεγάλη ησυχία. Τεράστια. Τίποτα. Ναι. Πρέπει το χωριό να μην υπάρχει άνθρωπο. Εκτός από το ξένιο πάνω, εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Πρέπει να είμαστε εμείς οι δύο και τα άλογάκια. Εδώ. Κάποιος άλλος θα υπάρχει. Αποκλείεται. Αποκλείεται. Δηλαδή βλέπεις ένα χωριό μέσα από τα βουνά, γιατί γύρω-γύρω έχεις μόνο βουνά, τίποτα άλλο. Έτσι. Χρόνια και δεν υπάρχει ψυχή. Δεν υπάρχει ψυχή. Είμαι εγώ, εσύ, τα βουνά και τα σπίτια άδεια. Και ένα δρομάκι που πηγαίνει κάτω στο Ριάκι. Πηγαίνει όμως στο Ριάκι. Νομίζω πηγαίνει στο Ριάκι. Εγώ πιστεύω ότι είναι από την άλλη μεριά το Ριάκι. Αλλά θα χρειαστεί πολλή ώρα να περπατήσουμε. Καλά, μην κόψουμε, σχεστούμε κιόλας. Εντάξει, είπαμε, δεν είπαμε να κάνουμε. Δεν έχω φέρει και τον εξοπλισμό μου, όχι τίποτα άλλο. Δηλαδή αυτό που μου κάνει εντύπωση σαν αποστολή, ότι δεν υπάρχει ψυχή. Και ξαφνικά δεν υπάρχει ψυχή. Τι, μην το κοιτάς καν, δεν θα βγει τίποτα. Άντε το πολύ μπορεί να βγει φάντασμα. Αν υπήρχε κάποιος ή κάποιο σπίτι θα είχε καπνό. Θα είχε ανάψει τζάκι. Δεν είναι απίστευτο. Καμπάνα. Πρέπει να είναι από το χωριό εκεί. Δείξε το χωριό εκεί. Πρέπει να είναι από εκεί. Το βλέπεις? Το βλέπω. Απίστευτο. Τι θα κάνουμε τώρα, θα πάμε προς τα κάτω? Εγώ γιατί λέω να πάμε προς τα πάνω? Εγώ λέω να ανέβουμε προς τα πάνω, να βρούμε κανένα ζωάκι, τίποτα να το καταγράψουμε. Ναι. Και μετά να γυρίσουμε, να μαζεύουμε τα πράγματά μας και να κατέβουμε να πιούμε καφέ στο ναύπακτο. Και πού θα φάμε? Και θα φάμε, δεν θα φάμε ζαργάδι. Ζαρκάδι. Πες το και έτσι, ρε παιδί μου. Στα παπάρια μας, πες το και έτσι, ζαργάδι. Ζαργάνα μου εσύ. Ζαργάνα μου εσύ. Να το κάνουμε Σουζάνα. Να το κάνουμε Ζαργάνα. Λοιπόν, έλα. Να το κάνουμε Σουλτάνα. Πατάω pause. Ναι. Αποχαιρέτα το κοινό σου. Έλα, χαιρετάω το κοινό μου. Και τα λέμε σε λίγο. Για να τελειώνουμε, να πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Ναι, άντε, bye. Τι? Κοίτα εκεί στο βουνό πώς πέφτει το χιόνι. Πρέπει σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Να φύγουμε. Λοιπόν, γράφεις? Χιονίζει. Ναι, γράφεις? Γράφω. Λοιπόν, όπως βλέπεις χιονίζει. Ξεκίνησε. Έχουμε πάει πάνω από το χωριό τώρα. Ήμασταν από κάτω εκεί και έχουμε ανέβει προς τα πάνω. Μόλις άρχισε και χιονίζει τώρα. Ξεκίνησε. Είναι τέλεια. Ρίχνει κανονικά. Πίσω μας έχουμε ένα βουνό που είναι τίγκα στο χιόνι. Από εκεί έχουμε χιόνι. Από εκεί χιονίζει. Εκεί είναι τίγκα στο χιόνι. Από εκεί. Κοίτα, δείξε από εκεί. Το βλέπεις? Βλέπεις και τώρα χιονίζει. Έλα να δείξεις γύρω εδώ. Έλα να δείξεις εδώ. Έλα λίγο κοντά μου. Μόνο εκεί έχουμε την εκκλησία. Υπάρχει ένας άνθρωπος. Το χωριό πρέπει να είναι μόνο του. Όλο το υπόλοιπο. Όντως. Είδα έναν άνθρωπο να πάει εκεί στην εκκλησία. Που είναι η σημαία. Μόλις ξεκίνησε και χιονίζει αυτή τη στιγμή. Αποστόλη. Και πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Μην μας πιάσει στο δρόμο χιόνι και μείνουμε με το αμάξι. Γιατί μετά τη γαμίσαμε. Γιατί δεν έχουμε και αλυσίδες. Κλείνω. Λοιπόν, περίμενε. Θέλω κι εγώ βίντεο. Περίμενε. Κάνε pause, πάτα pause. Χιονίζει. Ναι, είναι τέλεια. Το θέμα είναι να προλάβουμε όμως τα χιονιά, γιατί... Το χιονιά? Ναι, γιατί θα μας βρει στο δρόμο και τι θα γίνει μετά. Τι
θα πάθουμε, Κλειστούμε. θα αποκλειστούμε τι, δεν θα μπορούμε να πάμε μετά για δουλειά. Τι χαρά είναι αυτή που να μην πας για δουλειά. Δεν μου λες κάτι. Αυτός είναι ο δρόμος που φεύγουμε, έτσι. Ναι. Μήπως πρέπει να βιαστούμε για να προλάβουμε Ναι. και να πάμε ναύπακτο να πιούμε και τον καφέ μας. Ναι. Μάλλον εκεί θα πάμε για φαγητό. Ναι. Και θα... Καλή Δευτέρα σήμερα. Θα φάμε καλαμαράκια. Ναι. Ναι. Καλαμαράκια θα φάμε ψάρια. Ναι. Τέλεια. Μια χαρά. Κοίτα να δεις. Να κάνω ένα με το δικό σου να κλείσω, να δώσω ένα πανοραμική θέα και μετά να καταλήξω πάλι σε σένα μαζί με το χιόνι που πέφτει. Τι ωραίο σπίτι είναι αυτό εδώ. Και καταλήγω σε εσένα, ναι. See you later. Ιου. Thank you.